Παιδιά, κοιτάξτε, είναι εδώ πέρα μικρά γατάκια. Έχει γεννήσει μια γάτα. Η δικιά μας είναι, αλλά στο κτήμα, όχι αυτές που δείχνω. Αυτές που δείχνω δεν κάθονται. Όχι, αυτές που δεν δείχνω δεν κάθονται. Και μία έχει γεννήσει και είναι μικρά και τέλεια. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ μικρό. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Μισό γραμμάριο είναι. Κοιτάξτε εδώ. Θέλει να πάει και στα αδερφάκια του. Κοιτάξτε. Έτσι όπως είναι όλα, απλά τα παίρνεις και τα κλέβεις, τα παγάγεις. Κοιτάξτε εδώ με φαγατάκια.